Ξεκινάει η πιο σημαντική εβδομάδα του Μαρτίου. Ο Μάρτιος μας αποχαιρετά με όψεις οι οποίες κρύβουν πολύ δυνατά, σημαντικά και καρμικά γεγονότα. Φυσικά θα ήταν επακόλουθο από τη στιγμή που υπάρχουν τόσοι πλανήτες στον Κριό να κάνουν κάποια στιγμή όψεις με τον Κρόνο και αργότερα φυσικά με τον Πλούτονα. Όπως επίσης και με τον Άριο, ο οποίος από τις 18 του μήνα έχει μεταφερθεί στο ζώδιο του εγώκερου. Γι' αυτό λοιπόν θα δούμε αυτή η εβδομάδα τι σημαντικές όψεις θα φέρει και πώς μπορεί να μας επηρεάσει ανάλογα με το ζώδιο στο οποίο ανήκουμε. Ξεκινάμε λοιπόν την εβδομάδα μας με ένα τετράγωνο του ήλιου με τον Άρη. Ο Άρης στον εγώκερο εδώ και καιρό έχει αρχίσει να δημιουργεί αρκετά σημαντικά γεγονότα που έχουν να κάνουν γενικά με άτομα εξουσίας και άτομα τα οποία έχουν δύναμη. Όταν λοιπόν ο ήλιος συναντιέται με τετράγωνο με τον Άρη, αυτό που μπορούμε να καταλάβουμε είναι ότι θα υπάρξουν κάποιες συγκρούσεις ανάμεσα σε άτομα εξουσίας, προσπαθώντας ο ένας να περιορίσει το φως του άλλου. Έτσι λοιπόν θα βρεθούμε μπροστά σε γεγονότα τα οποία κάποιες στιγμές θα μας φανούν πολύ έντονα. Από την άλλη, στις 27 του μήνα η Σελήνη συναντιέται με το Βόρειο Δεσμό. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική όψη γιατί όταν ο Βόρειος Δεσμός ενεργοποιείται από πλανήτες, αυτό σημαίνει ότι δημιουργούνται σημαντικά καρμικά γεγονότα, τα οποία στην ουσία δεν είναι στο χέρι μας να τα προκαλέσουμε ή να τα αποτρέψουμε, αλλά είναι στο χέρι μας το πώς θα τα διαχειριστούμε. Πρέπει λοιπόν αυτές τις μέρες, κυρίως στην αρχή της εβδομάδας, να δούμε τι γεγονότα θα μας φέρει το σύμπαν και να τα διαχειριστούμε ανάλογα, ώστε να βγάλουμε το μεγαλύτερο κέρδος για εμάς. Στη συνέχεια της εβδομάδας η Αφροδίτη συναντιέται με τον Ουρανό. 28 και 29 του μήνα είναι μία σύνοδος όπου αυτοί οι δύο πλανήτες από τη στιγμή που είναι στον Κριό μπορεί να φέρουν ξαφνικές ανατροπές στις συναισθηματικές μας σχέσεις και για αυτούς που είναι μόνοι μπορεί να φέρει μία ξαφνική γνωριμία, έναν ξαφνικό έρωτα και ραυνοβόλο εννοείται, γιατί ο Κριός είναι ένα ζώδιο της φωτιάς και παρορμητικό και μπορεί γενικά να ανατρέψει πολύ τα συναισθηματικά μας δεδομένα. Βέβαια από την άλλη θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα συγκρατημένοι σε περίπτωση που ανήκουμε στους δεσμευμένους, γιατί εκεί μπορεί να επαναστατήσουμε χωρίς λόγο και να χαλάσουμε σχέσεις οι οποίες υπάρχουν στη ζωή μας εδώ και χρόνια και είναι ιδιαίτερα σημαντικές για εμάς. Επίσης, επειδή η Αφροδίτη σχετίζεται και με τα οικονομικά, μπορεί να φέρει σημαντικές ξαφνικές οικονομικές συμφωνίες, ευκαιρίες, μέσα από τις οποίες μπορούμε να υποφεληθούμε στο μέγιστο, αρκεί βέβαια όπως είπαμε να μην είμαστε παρορμητικοί. Άλλωστε δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι έχει ήδη ξεκινήσει ο Ερμής να είναι ανάδρομος, που σημαίνει ότι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να βιαστούμε να βγάλουμε συμπεράσματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κινηθούμε πολύ προσεκτικά, άλλωστε υπάρχουν τόσοι πολλοί πλανήτες σε παρορμητικά ζώδια στον Κριό και στον εγώκερο, οπότε συναντιούνται και σε τετράγωνα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στη δράση μας. Πηγαίνουμε βήμα-βήμα και σε περίπτωση που υπάρξουν κάποιες σημαντικές καθυστερήσεις σε πράγματα τα οποία πρέπει να τρέξουν, είναι καλό να δεχτούμε τα σημάδια και να κάνουμε ένα βήμα πίσω. Να δούμε πώς μπορούμε να διαχειριστούμε την υπάρχουσα κατάσταση. Επίσης, μπορεί να υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις για να μπορούμε να επανεξετάσουμε κάποια θέματα. Οπότε δώστε ιδιαίτερη προσοχή αυτή την εβδομάδα που ξεκινάει στο τι σημάδια μας στέλνει το σύμπαν και για το πώς θα πρέπει να διαχειριστούμε τις καταστάσεις που υπάρχουν γύρω μας. Πολλές φορές μπορεί μια καθυστέρηση απλά και μόνο να σημαίνει ότι είμαστε σε λάθος δρόμο και ότι πρέπει να επανεξετάσουμε τις καταστάσεις που μας προβληματίζουν, ούτως ώστε να βρούμε την καλύτερη δυνατή λύση για αυτό. Στη συνέχεια της εβδομάδας φυσικά θέλω την προσοχή σας. Ο ήλιος συναντιέται σε τετράγωνο με τον Κρόνο. Αυτό σημαίνει ότι άτομα εξουσίας περιορίζουν, άτομα μεγαλύτερης ηλικίας μας περιορίζουν, προσπαθούν να κρύψουν το φως και γενικά προσπαθούν να μας πάρουν ενέργεια. Δηλαδή, θα υπάρξουν σίγουρα κάποιες συγκρούσεις με άτομα τα οποία βρίσκονται πιο πάνω από εμάς, μπορεί να υπάρξουν κάποιες παραπάνω υποχρεώσεις οι οποίες ενδέχεται να μας κουράσουν και αυτό μπορεί να έχει επιπτώσεις στο νοσοποιητικό, στην υγεία, στην αντοχή, στην ενέργεια. Έχουμε πει και στην αρχή ότι είναι μια δυνατή εβδομάδα, οπότε επισημαίνουμε ξανά με αυτή την όψη ότι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Η εβδομάδα τελειώνει με μια πανσέλινο στο Ζυγό, η οποία κρύβει κάποιες εντάσεις, κάποιες συγκρούσεις, συμμετέχει ο Άρης σε τετράγωνο και ο Κρόνος σε τετράγωνο, οπότε θα πρέπει πάλι να είμαστε προσεκτικοί. Είναι μια εβδομάδα κατά την οποία θα υπάρξουν πάρα πολύ σημαντικές εξελίξεις σε θέματα τα οποία φαίνεται ότι βράζουν εδώ και καιρό.
Οπότε εθνικά ζητήματα, θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με άτομα εξουσίας, με πολιτικούς, με θέματα που έχουν να κάνουν με την ασφάλεια, με την ισορροπία στις σχέσεις μας, αυτή την εβδομάδα έρχονται στο προσκήνιο. Πρέπει να χειριστούμε πολύ προσεκτικά κάθε κατάσταση που θα προκύψει, ούτως ώστε να αποφύγουμε το χειρότερο σε οτιδήποτε μπορεί να μας προβληματίζει. Η εβδομάδα το καλό είναι ότι τελειώνει με τη μετακίνηση της Αφροδίτης στον Ταύρο. Αυτό σημαίνει ότι η συναισθηματική μας ζωή θα αρχίσει σιγά σιγά να αποκτάει μια μεγαλύτερη σταθερότητα, μπορεί να αφοσιωθούμε περισσότερο σε μια συναισθηματική σχέση και αν κάποιοι από εμάς είμαστε μόνοι αυτό τον καιρό, είναι μια θέση της Αφροδίτης η οποία μπορεί να μας βοηθήσει στο να κυνηγήσουμε μια σταθερή σχέση, μια σημαντική σχέση η οποία θα μας δώσει μεγαλύτερη ασφάλεια, ζεστασιά και σίγουρα όλο αυτό που θέλουμε να νιώσουμε μέσα από μια μακροχρόνια σχέση. Άρα λοιπόν μπορεί η εβδομάδα να κρύβει κάποια σημαντικά γεγονότα που σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να μας φανούν δυνατά ή αρνητικά, αλλά ανάλογα με το πώς θα τα διαχειριστούμε θα φανεί και το αποτέλεσμα. Βέβαια, με αυτές τις όψεις είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι επηρεάζονται ιδιαίτερα Κρίη, Καρκίνη, Ζυγή και εγώκεροι των πρώτων ημερών, του πρώτου δεκαημέρου κατά προτίμηση θα έλεγα, οπότε αυτοί θα πρέπει να δείξουν μια μεγαλύτερη προσοχή σε οτιδήποτε μπορεί να συμβαίνει αυτό τον καιρό γύρω τους. Οι Κριοί κυρίως θα πρέπει να μην είναι προκλητικοί με άτομα που βρίσκονται πάνω από αυτούς, γιατί διαφορετικά οι περιορισμοί, οι ευθύνες και όλα αυτά που σας αναλογούν θα σας φορτώσουν τόσο πολύ που μπορεί να διακινδυνεύσετε πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία έχετε κατακτήσει με πολύ κόπο. Οι Ταύροι, προσπαθήστε να δουλέψετε όσο γίνεται παρασκηνιακά και πραγματικά το εννοώ αυτό, δουλέψτε παρασκηνιακά για να μην χάσετε ενέργεια από ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να εμπλακούν αυτή τη στιγμή στα σχέδιά σας και να τα εμποδίσουν με τρόπο που αργότερα θα σας δημιουργήσουν προβλήματα. Οι δίδυμοι, ασχοληθείτε περισσότερο με θέματα που έχουν να κάνουν με ομάδες, με κοινωνικές ομάδες, με αθλητικές ομάδες και μην παίρνετε σημαντικές αποφάσεις τώρα για οικονομικές συμφωνίες που σας απασχολούν καιρό. Όσο μπορείτε αποφύγετε φυσικά μυστικά. Οι Καρκίνοι, έχουμε πει κυρίως εσείς του πρώτου δεκαημέρου, θα πρέπει να προσέξετε την κοινωνική σας εικόνα και τις προσωπικές σας σχέσεις, τη σχέση με τους συνεργάτες, με τον σύντροφο, δώστε ιδιαίτερη προσοχή εκεί και μην φανείτε παρορμητικοί γιατί μπορεί να χάσετε αυτά που έχετε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τα λιοντάρια μας, δώστε ιδιαίτερη προσοχή στον τρόπο που χειρίζεστε θέματα καθημερινής εργασίας αλλά και θέματα υγείας. Μπορεί τώρα να θέλετε να κάνετε κάποιες αλλαγές οι οποίες να καθυστερούν λόγω καθημερινών υποχρεώσεων και αυτό λίγο να σας φορτίσει συναισθηματικά και μετά φυσικά να έχει επιπτώσει και στην υγεία σας. Οι Παρθένοι, μην πιέζετε τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Έχετε γενικά κάποια θέματα μέσα σας που σας απασχολούν, θέματα ασφάλειας. Προσπαθήστε όσο γίνεται όμως να μην γίνεστε πιεστικοί με τους αγαπημένους σας, γιατί γίνεστε φορτικοί και αυτό μετά μπορεί να σας απομονώσει λίγο συναισθηματικά. Οι Ζυγοί, φυσικά είστε από αυτούς που θα πρέπει να προσέξετε αυτή την εβδομάδα, κυρίως εσείς του πρώτου δεκαημέρου, προσέξτε τις προσωπικές σας σχέσεις πάρα πολύ και ό,τι έχει να κάνει με την οικογένεια και κυρίως με άτομα της οικογένειας μεγαλύτερης ηλικίας. Οι Σκορπιοί, φροντίστε την καθημερινή σας εργασία και κυρίως φροντίστε την υγεία σας, αποφύγετε κρυολογήματα, προσέξτε λίγο τα θέματα που έχουν να κάνουν με την κίνηση, δηλαδή μικροατυχήματα λόγω προσεξίας, λόγω βιασύνης και φροντίστε όσο γίνεται το αυτοκίνητό σας, κάντε ένα σέρβις, ούτως ώστε να μην βρεθείτε μπροστά σε απρόοπτα γεγονότα και εξελίξεις. Οι Τοξότες, μπορεί να έχετε έναν ξαφνικό έρωτα που μπορεί να σας απογειώσει. Από την άλλη όμως θα πρέπει να είστε προσεκτικοί με τον τρόπο που επικοινωνείτε με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Μπορεί τώρα να βγάλετε ένα εγώ έξω πιο δυνατό, πιο παρορμητικό και μπορεί να διεκδικήσετε πράγματα τα οποία στην ουσία ακόμη δεν δικαιούστε. Από την άλλη, η χαμηλή σας αυτοπεποίθηση μπορεί να σας κάνει περισσότερο σκληρούς και απαιτητικούς. Οι εγώκεροι, φυσικά είστε κι εσείς από αυτούς που θα πρέπει να προσέχουν, ιδίως εσείς του πρώτου δεκαημέρου. Ο Άρης, ο Κρόνος βρίσκονται σε σύνοδο στο ζώδιό σας, άρα γίνεστε πολύ σκληροί, πολύ απαιτητικοί, ίσως και απότομοι μερικές φορές περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Διαφυλάξτε τις προσωπικές οικογενειακές σας σχέσεις και σταθείτε δίπλα στα οικογενειακά σας πρόσωπα όσο σας χρειάζονται. Θέματα που έχουν να κάνουν και με το σπίτι σας απασχολούν ιδιαίτερα. Οι Υδροχόοι μας, μπορεί να έχετε μια ξαφνική ιδέα, η οποία θα σας δώσει λύσεις φυσικά σε θέματα τα οποία μπορεί να σας απασχολούν εδώ και καιρό. Ή μια ξαφνική συνάντηση η οποία θα σας βοηθήσει να προχωρήσετε παρακάτω. Από την άλλη όμως, αυτές οι όψεις, οι δυνατές που έχουμε πει στην αρχή
των προβλέψεων μπορεί να φέρουν εσωστρέφεια, κάποια ανησυχία, κάποιον φόβο, να κλειστείτε για λίγο στον εαυτό σας, ίσως και περισσότερο από όσο χρειάζεται. Προσπαθήστε να βρείτε τη θετική σκέψη για να αντιμετωπίσετε τα πάντα. Και τα ψαράκια μας, προσέξτε πολύ οικονομικά θέματα. Μην επενδύετε αυτή την εβδομάδα, μην παίρνετε σημαντικές αποφάσεις, άλλωστε είναι και ο Ερμής ανάδρομος, οπότε μπορεί εκεί να υπάρξουν κάποια μπερδέματα, κάποιες παρεξηγήσεις. Προσέξτε να μην σας εκμεταλλευτούν και σε ό,τι έχει να κάνει με τους φίλους και πολύ σημαντικούς ανθρώπους στη ζωή σας, μην βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα γιατί μπορεί να νιώσετε θυγμένοι, ενώ στην ουσία μπορεί να μην έχει δημιουργηθεί κάτι ιδιαίτερα δυνατό. Αυτές λοιπόν είναι οι προβλέψεις αυτής της εβδομάδας. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους μας να έχουμε μια πάρα πολύ όμορφη εβδομάδα όσο γίνεται με τις όψεις που έχουμε. Ας φροντίσουμε να κρατήσουμε στη ζωή μας ανθρώπους και καταστάσεις οι οποίες μας δίνουν όλα αυτά τα συναισθήματα που έχουμε ανάγκη και να μην ρισκάρουμε φυσικά για κάτι νέο, για κάτι καινούριο το οποίο μπορεί να είναι και προσωρινό. Ιδιαίτερη προσοχή κυρίως στο τέλος της εβδομάδας θέλω να δείξετε με την Πανσέλινο και από εκεί και πέρα ας ευχηθούμε ότι όλα θα πάνε καλά και ότι θα έχουμε μια καταπληκτική εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά.